24 Φεβρουαρίου 1937. Η Συμφωνία του Βελιγραδίου που συνάφθηκε μεταξύ της Ιουγκοσλαβίας και της Βουλγαρίας. Η συμφωνία αυτή ήταν η συνέχεια της καταχρηστικής Σερβοβουλγαρικής Συμφωνίας της 29ης Ιανουαρίου. Το περιεχόμενο της νέας συμφωνίας μπορεί να συμπυκνωθεί στη φράση «ακατάλητος ειρήνη και αιώνια φιλία μεταξύ των βασιλέων της Ιουγκοσλαβίας και της Βουλγαρίας». Η προέκταση αυτής της συμφωνίας είχε και επιθετική ερμηνεία, καθώς ουσιαστικά πρόδιδε τις παλαιότερες συμμαχίες των Σέρβων με τις υπόλοιπες χώρες των Βαλκανίων. Η Βουλγαρία ποτέ δεν έκρυψε τις επεκτατικές της βλέψεις προς κάθε κατεύθυνση, δηλαδή προς τη Δοβρουτσά στα βόρεια, προς τη Ιουγκοσλαβική Μακεδονία στα δυτικά και προς την Ελληνική Μακεδονία προς τον νότο. Γι' αυτόν τον λόγο ποτέ η Βουλγαρία δεν συμμετείχε σε διάφορους αμυντικούς συνασπισμούς με τις γειτονικές της χώρες. Αντιθέτως, η Ιουγκοσλαβία, δηλαδή η σερβική κυβέρνηση, είχε υπογράψει μία σειρά αμυντικές συμφωνίες με τις γειτονικές της χώρες, που όλες είχαν σκοπό τη διατήρηση του εδαφικού κατεστημένου και την προστασία του συνασπισμού από την επιθετική πολιτική της Βουλγαρίας. Η βάση αυτού του συνασπισμού ήταν το Βαλκανικό Σύμφωνο, στο οποίο συμμετείχαν η Ιουγκοσλαβία, η Ελλάδα, η Ρουμανία και η Τουρκία. Όλες οι παραπάνω χώρες είχαν υπογράψει μία σειρά σχετικές συμφωνίες, μεταξύ των οποίων ήταν το Βαλκανικό Σύμφωνο, το Πρωτόκολλο της Γενέβης και το Καταστατικό Βαλκανικής Συνεννόησης της Άγκυρας το 1934, η Στρατιωτική Σύμβαση του Βουκουρεστίου το 1936, η Στρατιωτική Σύμβαση των Αθηνών το 1937 και άλλα. Ωστόσο, το Βελιγράδι αθέτησε τους όρους όλων των παραπάνω συμφωνιών. Συνεργάστηκε μονομερός και δίχως προηγηθήσα συνεννόηση με τα υπόλοιπα βαλκανικά κράτη, όπως προβλεπόταν. Η σερβική κυβέρνηση δεν σταμάτησε να θετεί την υπογραφή της και στο άμεσο μέλλον. Υπέγραψε συνθήκη φιλίας με τη φασιστική Ιταλία, που ήταν ο καλύτερος φίλος της Βουλγαρίας το Μάρτιο του 1937. Ο απότερος σκοπός αυτής της συμμαχίας ήταν η ένωση όλων των Μακεδονιών, δηλαδή των εδαφών που χαρακτηρίζονται σαν Μακεδονία και ανήκαν στη Βουλγαρική και στη Ιουγκοσλαβική επικράτεια, με αυτά της Ελληνικής Μακεδονίας υπό την ηγεσία της σερβικής κυβέρνησης. Ωστόσο, κατά τη διάρκεια των συζητήσεων, που κατέληξαν στο Σύμφωνο της Θεσσαλονίκης μεταξύ των χωρών του Βαλκανικού Συμφώνου, οι Σέρβοι διπλωμάτες πρόδωσαν τη νέα του σύμμαχο, τη Βουλγαρία, ή θέλησαν να ξεγελάσουν τους παλαιούς συμμάχους τους. Αυτοί πρότειναν το διαμελισμό της Βουλγαρίας και το μοίρασμα των εδαφών της μεταξύ της Ελλάδας, της Ρουμανίας, της Τουρκίας και φυσικά της Ιουγκοσλαβίας. Όμως, 2 χρόνια αργότερα θα ξεσπούσε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Η Ιουγκοσλαβία θα γινόταν βορρά όλων των νέων συμμάχων της, χάρη των οποίων είχε προδώσει τους παλαιούς και όμορους συμμάχους της. Η Γερμανία, με την οποία η Ιουγκοσλαβία είχε αναπτύξει στενές εμπορικές σχέσεις, προσάρτησε το μεγαλύτερο τμήμα της Σλοβενίας. Η Ιταλία προσάρτησε το υπόλοιπο τμήμα της Σλοβενίας, τα νησιά της Δαλματίας και τμήμα της Κροατίας. Η Βουλγαρία επέτρεψε την είσοδο των γερμανικών στρατευμάτων από τα εδάφη της για να επιτεθούν στην νότια Ιουγκοσλαβία και για να συνεχίσουν προς την Ελλάδα. Η Βουλγαρία προσάρτησε το σύγχρονο κράτος υπό την ονομασία Βόρεια Μακεδονία και τμήμα της Ανατολικής Σερβίας. Η Αλβανία προσάρτησε τμήμα επίσης του σύγχρονου κράτους υπό την ονομασία Βόρεια Μακεδονία, το Κωσυφοπαίδιο και τμήμα του Μαυροβουνίου. Τέλος, η Ουγγαρία προσάρτησε τμήμα της Σλοβενίας και της Βοηβοντίνα. Όλα τούτα βέβαια δεν ήταν άσχετα με το λεγόμενο μακεδονικό ζήτημα, που σχετίστηκε άμεσα με το εμφυλιακό μέτωπο του γράμμου στην Ελλάδα την περίοδο 1946-1949.